Η γιορτή των ερωτευμένων πλησιάζει και σου έχω νέο διαγωνισμό σε συνεργασία με την εταιρεία Events Deco Kalamata. Ένας τυχερός ή μία τυχερή θα κερδίσει αυτή τη φανταστική σύνθεση από μπαλόνια. Όπως τη βλέπετε, θα τοποθετηθεί στο χώρο του νικητή ή της νικήτριας την ημέρα του Αγίου Βαλεντίνου. Εσύ το μόνο που έχεις να κάνεις είναι follow και like. Follow events _deco Kalamata, follow εμένα αν δεν με έχεις ήδη και like στο reel του διαγωνισμού. Καλή επιτυχία σε όλους και όλες!